Όλα βαθιά ήταν δεξιά. Αλλά τσιγκιά δεν πήρε. Το νεσιά που είναι η μύτη του. Άρα ένα νήμα προβλέπεται. Για τέτοια περίπτωση ναι. Έτσι, 2-2. Την παλιμέρα 2-2. Πέντε δε ακίμηθον με ξά. Αυτό κόβω. Ένα στο τσουτσόν, ένα στην τριχιά. Κάτω πιο καλή είναι, ή όχι? Είναι, πιο μικρή είναι κάτω. Άρα θα δει και τα άλλα τώρα που πάμε ψάρια. Πρέπει να πάει μέσα γιατί η οικονομία δεν έχουμε δολώματα. Μας τελειώσανε. Σαν τη φτάσω δεν έχει. Δεν καταλαβαίνεις τώρα. Ναι. Πας μέρα τώρα στα φλογητάκια πιάνεις. Σαρδούνια θα πιάνεις. Οπ, τι ωραία. Το... Όψε.